αξιότιμοι κύριοι εκπρόσωποι πολιτιστικών, επιστημονικών, εκκλησιαστικών, ιεροψαλτικών συλλόγων και οργανώσεων, άρχοντες πρωτοψάλτες και λαμπαδάροι, εραστές της Βυζαντινής Πατρόας Εκκλησιαστικής Μουσικής. Σας καλωσορίζουμε στο πρώτο συνέδριο των Υπερμάχων και παρακαλώ πολύ τον Πανοσιολογιότατο Πατέρα Σιμεών ως εκπρόσωπο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος να κάνει έναρξη των εργασιών του συνεδρίου με την προσευχή μας και το απολυτίκιο των Αγίων Υμνοδών και Μελωδών και Υμνογράφων της του Χριστού Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα ο Θεός ήλθις ημών δόξασε. Βασιλεύ ουράνιο παράκλητο πνεύμα της αληθείας, κατά αυτού παρών και τα πάντα πληρώ, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημί και καθάρισον ημάς αποφάσεις και λίγους, και σώσον αγαθέ τα ψυχάς ημών. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλανθρώπε δόξασι. Φιλάδος δεύτε τους θείους μελωδούς εφημίσομεν, και της Θεοτόκου και πάντων των Αγίων πίστη κραυγάζοντες. Χαίρετε Δαβίδ συν Ρωμανό, γερμανέτε οι σοφοί, Ανδρέα Δαμασκήνε, Ιωάννικος μαθεοπνεύστε, Θεόδωρες του Δίδας Στέφανε, Ιωσήφη μακάρι, Θεοφάνη Θεοδόρο, Ιωσήφη πανσεβάσμη, Κλίμη Κασιανή συν Γεωργίο, η Κλίμη, Ιωάννη Κουρκουζέλη, Γρηγόριε Ιδίτατη, Απάστος υπέρ ημών, Χριστό Παρακαλώ τον Πρόεδρο της Ενώσεώς μας, κύριον Ανδρέα Γκοτσόπουλο, άρχοντα μελωδών της του Χριστού Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, να σας καλωσορίσει. Καλή σας μέρα. Πανοσιολογιότατε εκπρόσωπε του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Εκκλησίας της Ελλάδος, κύριε Σιμεών, σεβαστοί πατέρες, πρόεδρε του Πανελλήνιου Συνδέσμου Ιεροψαλτών Ρωμανός ο Μελωδός,
κύριε Παπαζαρή, εκλεκτοί συνάδελφοι, κύριε Λαγούρο, μας εκπροσωπείτε εκ μέρους των ομογενών συναδέλφων. Κύριε Πρόεδρε του πρώτου συνεδρίου, της πρώτης συνεδρίας του πρωινού, κύριε Τούτουζα, κύριε καθηγητά, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι. Είμαστε σήμερα εδώ στο φιλόξενο αυτό χώρο της συνεδριακής αίθουσας του Υπουργείου Πολιτισμού για να τιμήσουμε τους τρεις σπουδαίους διδασκάλους, τον Χρύσανθο Εκμαδίτων, τον Γρηγόριο Πρωτοψάλτη και Χουρμούζιο Χαρτοφύλακα για τα 200 χρόνια που πέρασαν από το 1814 έως σήμερα, δηλαδή από την εφαρμογή της λεγόμενης μεταρρύθμισης της εκκλησιαστικής μας μουσικής. Πολύ λακωνικά για τους τιμωμένους δεν θα αναφερθώ, γιατί έχουμε εξαιρετικούς ομιλητές που πιστεύω θα αναπτύξουν εκτενέστερα. Λακωνικότατα λοιπόν να πούμε για τον Χρύσανθο Εκμαδίτων 1770-1846, Έλληνας λόγιος και μουσικοδιδάσκαλος του 19ου αιώνα. Γεννήθηκε το 1770 στη Μάδιτο, σπούδασε βυζαντινή μουσική και δίδαξε εκκλησιαστική ψαλμοδία στην Κωνσταντινούπολη το 1815. Χειροτονήθηκε αρχιεπίσκοπος Δυραχείου το 1845 και ήταν ο ένας από τους τρεις ανανεωτές της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής. Για τον Γρηγόριο τον Πρωτοψάλτη, 1777-1821, λαμπαδάριος και πρωτοψάλτης της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ευδοκίμησε στην πρακτική της ψαλτικής τέχνης, στις εξηγήσεις, στην μεταγραφή, στην αντιγραφή και στην καθαρή σύνθεση. Μαθητής του Πέτρου Βυζαντίου και Γεωργίου του Κρητός, στο συνθετικό του έργο διακρίνεται ένα εύχαρη και καινότροπο μουσικό ύφος. Είναι βασικός στυλοβάτης στην οριστική επιβολή του νέου μουσικού συστήματος. Για τον Χουρμούζιο τον Χαρτοφύλακα. Γεννήθηκε στη Χάλκη στο τελευταίο τρίτο του 18ου αιώνα. Υπήρξε μαθητής του Ιακώβου του Πρωτοψάλτου και του Γεωργίου του Κρητός. Υπήρξε διδάσκαλος της Πατριαρχικής Μουσικής Σχολής, στην οποία εδίδαξε από το 1815 έως το 1821. Ο σπουδαίος αυτός μουσικός όχι μόνο ερμήνευσε τα παλαιά μαθήματα των μεγάλων μουσουργών από τον Δαμασκηνό μέχρι τον Μανουήλ τον Πρωτοψάλτη, αλλά ολόκληρα μουσικά βιβλία, περί τους 70 τόμους, και υπάρχουν σήμερα στη βιβλιοθήκη του μετοχείου του Παναγίου Τάφου στο Φανάρι. Από τους τρεις δασκάλους της σχολής, ο μεν Χρύσανθος ανέλαβε το θεωρητικό μέρος, οι δε άλλοι δύο το πρακτικό. Όπως γνωρίζετε, το πρόγραμμα που κυκλοφόρησε η εν λόγω εκδήλωση περιλαμβάνει σήμερα Σάββατο, 4 Οκτωβρίου, ημερίδα επαιτειακού συνεδρίου τιμής των τριών δασκάλων. Και το πρωί και το απόγευμα. Θα έχουμε την χαρά και την τιμή, κατά πάσα πιθανότητα, να έχουμε το απόγευμα στη συνεδρία, να έχουμε τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριο Ιερώνυμο. Αύριο Κυριακή, το πρωί, 5 Οκτωβρίου, θα γίνει όρθρος και πολυαρχιερατική Θεία Λειτουργία μεταμνημοσύνου των τριών διδασκάλων και υπέρ αιωνίας μνήμης και αναπαύσεως όλων των πρωτοψαλτών και λαμπαδαρίων της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, προεξάρχοντος του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κυρίου Ιερονύμου του Δευτέρου.
Αυτό θα γίνει στον Καθεδρικό Ναό του Αγίου Διονυσίου του Αεροπαγήτου Αθηνών. Το απόγευμα της Κυριακής, ώρα 6, στο Δημαρχιακό Μέγαρο Χολαργού, θα εκτελέσουν μουσικές συνθέσεις των 3 διδασκάλων, καλυφωνότατοι ιεροψάλτες, νεαράς ηλικίας, πάνω στους οποίους στηρίζεται το μέλλον της εκκλησιαστικής μουσικής παράδοσης της Ελλαδικής Εκκλησίας. Το έργο των σοφών και σεβάσμιων 3 διδασκάλων υπήρξε μεγαλειώδες, επιβλητικό, εθνοφελές, κοινοφελές, γόνιμο και καρποφόρο, διότι η νέα μέθοδος απλοποίησε την υπάρχουσα βυζαντινή μουσική και σώθηκε όλη η παράδοση, όλα αυτά τα μουσικά αριστουργήματα και μελωδήματα γεμάτα μεγαλείο, άφθαστης ποιητικής εξάρσεως και κυρίως χωρίς καμία αλλίωση στο αποτέλεσμα. Έτσι σήμερα μπορούμε όλοι και κυρίως οι νέοι να σπουδάσουν τη βυζαντινή μουσική σε πολύ λιγότερο χρονικό διάστημα από αυτούς πριν το 1814. Ας αποτίσουμε λοιπόν ευλαβικά τον επιβάλλοντα φόρο τιμής στις ιερές σκιές τους και ας εκδηλώσουμε έμπραχτα την αιώνια ευγνωμοσύνη μας. Ψάλλομεν λοιπόν εις δόξαν και τιμήν του Παναγάθου Θεού και εις μνημόσυνον αιώνιων των αηδήμων εφευρετών και ευεργετών που η ιστορία ορθώς απεκάλεσε εθνικούς ήρωες του γένους. Δεν θα σας κουράσω άλλο, δεν χρειάζεται εγώ να πω απολύτως τίποτα. Έχουμε τους ομιλητές οι οποίοι θα προχωρήσουν ευθύς αμέσως. Θα ήθελα πολύ σύντομα να πω 2 λόγια για την Ένωση των Υπερμάχων. Η Πανελλήνια Ένωση Προασπιστών της Εθνικής Μουσικής, η Υπέρμαχη, ιδρύθηκε με την υπαρίθμου 7253 του 2000 απόφαση του Πρωτοδικείου Αθηνών με βάση το σχετικό καταστατικό του σωματείου της. Την Ένωσή μας συναπαρτίζουν οφικιάλοι του Οικουμενικού Πατριαρχείου, άρχοντες μουσικοδιδάσκαλοι, υμνοδίοι και πρωτοψάλτες, καθώς και άλλοι πολλοί καταξιωμένοι πρωτοψάλτες και λαμπαδάριοι, έμπειροι μουσικοί, επιστήμονες, εκπαιδευτικοί και άλλοι. Ένθερμοι ζηλωτές τόσο της εκκλησιαστικής όσο και της δημοτικής μας μουσικής, δηλαδή της πατροπαράδοτης εθνικής μας μουσικής παράδοσης, αλλά και ακρεφνείς Έλληνες πατριώτες, ευσυνείδητοι ορθόδοξοι χριστιανοί και ευυπόλοιπτα μέλη της κοινωνίας. Κύριος σκοπός της Ένωσης και επιδίωξη είναι όχι μόνο η προβολή και η διάδοση, αλλά και η διαφύλαξη από κάθε είδους νοθεία ή παραχάραξη αυτής της ανεκτήμητης εθνικής μας μουσικής κληρονομιάς, που είναι από τα κύρια γνωρίσματα της εθνικής μας ταυτότητας και της ξεχωριστής πολιτισμικής μας ιδιοπροσωπίας. Ο αρρύθμιτος πλούτος αυτής της εθνικής μας μουσικής παρακαταθήκης αποτελεί για εμάς ιερό κοιμήλιο και είναι ένα κομμάτι της ψυχής μας. Είμαστε ιδεολόγοι και οραματιστές. Δεν αποβλέπουμε σε οικονομικά ωφέλη και κοσμικές επιδιώξεις. Θεωρούμε υποχρέωσή μας να αγωνιζόμαστε για τη διάδοση της εθνικής μας μουσικής παράδοσης, όπως την παραλάβαμε μετά την εφεύρεση της γνωστής ως νέας αναλυτικής μεθόδου της ψαλτικής των 3 μεγάλων διδασκάλων που τιμούμε σήμερα, και την έγκρισή της από τη Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία, γνήσια και ανώθευτη από κάθε είδους παραχάραξη. Σας ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα το Μανωσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη, εκπρόσωπο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, πατέρα Σιμεών, να χαιρετήσει το συνέδριό μας. Σεβαστοί και αγαπητοί μου πατέρες, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί αδελφοί, θέλω πριν από οτιδήποτε άλλο να
μεταφέρω σε όλους σας τις θερμές πατρικές ευχές και ευλογίες της Μητρός Εκκλησίας και του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου μας, Κυρίου Βαρθολομαίου. Με ιδιαίτερη χαρά άκουσα ότι σήμερα το απόγευμα ή και αύριο το πρωί στη Θεία Λειτουργία θα είναι μαζί μας και ο Μακαριώτατος Αρχιεπίσκοπος, ο οποίος και εκείνος θα δώσει τις δικές του πατρικές ευχές και ευλογίες, τόσο προς την συγκεκριμένη συνεδριακή αυτή διημερίδα επετειακών εκδηλώσεων μνήμης και τιμής, όσο και γενικότερα στις προσπάθειες της Πανελλήνιας Ένωσης Προασπιστών της Εθνικής Μουσικής. Με τη συμπλήρωση 200 ετών από την εφαρμογή της λεγόμενης μεταρρύθμισης της εκκλησιαστικής μας μουσικής, σε αυτή τη διημερίδα για να τιμήσουμε τους τρεις αυτούς μεγάλους άρχοντες με όλη την έννοια και τη σημασία αυτής της λέξης. Όλοι ξέρουμε ποιοι είναι. Ο Χρήστανδος Καραμάλης, ο Μαδιτινός, Αρχιεπίσκοπος Δυραχείου, ο Γρηγόριος Λεβιτίδης, ο Βυζάντιος, ο Λαμπαδάριος και μετέπειτα πρωτοψάλτης της Μεγάλης Εκκλησίας, και ο Χουρμούζιος Γεωργίου, ο Χαρτοφύλακας Γιαμαλής, ο Χαλκέντερος. Μελετώντας λίγο, πολύ λιγότερο από τους εκλεκτούς εισηγητές μας και ίσως και από τον καθένα ξεχωριστά, το έργο και την παρουσία και το ίχνος αυτών των τριών μεγάλων διδασκάλων στην ιστορία της Εκκλησίας μας και του πολιτισμού μας, έχω απλά και μόνο 2-3 σημεία επιλέξει που θα ήθελα με βαθύτατο σεβασμό να καταθέσω. Το πρώτο, ότι οι άνθρωποι αυτοί αγάπησαν τον Θεό και υπηρέτησαν τον Θεό και την Εκκλησία δια της μουσικής. Διότι ο ναός, η Εκκλησία δεν ήταν για αυτούς ένας τόπος πολιτιστικής παρουσίας, αλλά πραγματικά ο τόπος της λατρείας του Θεού. Το δεύτερο, οι άνθρωποι αυτοί αγάπησαν τον άνθρωπο και ιδιαίτερα τους νέους ανθρώπους, τα νέα παιδιά. Ήταν διδάσκαλοι. Είναι πολύ χαρακτηριστικά και συγκινητικά τα κείμενα που περιγράφουν τον τρόπο με τον οποίο δίδασκαν. Τον τρόπο με τον οποίο συγκέντρωναν τα παιδιά, αλλά και τους μεγαλύτερους που επιθυμούσαν να μάθουν τη μουσική του Θεού, τη μουσική της Εκκλησίας μας. Και ακόμα η αγάπη τους αυτή φαίνεται στο γεγονός ότι επινόησαν αυτόν τον τρόπο, ο οποίος ήθελε λιγότερα χρόνια μαθητείας τυπικά στη βυζαντινή μουσική, γιατί στην πραγματικότητα έχω την αίσθηση ότι η βυζαντινή μουσική μαθαίνεται διαβίου. Όσο ζει κανείς, μαθαίνει τα της βυζαντινής μουσικής. Έτσι λοιπόν δεν είναι καθόλου συμπτωματικό το γεγονός ότι αποφασίσαμε και η Πανελλήνια Ένωση Προασπιστών της Εθνικής μας Μουσικής, η υπέρμαχη, αποφάσισε να τιμήσει τους τρεις αυτούς ανθρώπους που έδωσαν το δικό τους στίγμα και την ξεχωριστή σημασία στην λατρεία του Θεού. Μια λατρεία του Θεού στην οποία είμαστε όλοι διάκονοι, όλοι την υπηρετούμε, άλλο εμείς μεν μέσα στο Ιερό Βήμα, εσείς έξω από το Ιερό Βήμα, στην πραγματικότητα όμως όλοι, χειροτονημένοι και χειροθετηθέντες, υπηρετούμε ακριβώς τον ίδιο σκοπό, την διακονία του Θεού και τη διακονία του λαού του Θεού. Με αυτά τα πτωχά ψελίσματα χαιρετίζω το συνέδριο αυτό και εκ μέρους του Παναγιωτάτου Οικουμενικού μας Πατριάρχου, Κυρίου Βαρθολομαίου, κηρύσω την έναρξη των εργασιών της διημερίδας των επετειακών εκδηλώσεων μνήμης και τιμής που οργανώνει η Πανελλήνια Ένωση Προασπιστών της Εθνικής Μουσικής, η υπέρμαχη. Καλή επιτυχία και να έχετε πάντα την ευλογία του Θεού στις προσπάθειές σας. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο του Πανελληνίου Συνδέσμου Ιεροψαλτών, Ρωμανός ο Μελωδός και Ιωάννης ο Δαμασκηνός, κύριον Αθανάσιον Παπαζαρή, να χαιρετήσει το συνέδριό μας. Πανασιολογιώτε Πάτερ Σημειών, εκπρόσωπε του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Εκκλησίας Ελλάδος, σεβαστοί πατέρες, ελογιμότατοι κύριοι καθηγητές, κύριοι πρόεδροι Σωματείων Συλλόγων και Ενώσεων, αγαπητοί συνάδελφοι ιεροψάλτες, κυρίες και κύριοι. Καταρχήν, επιτρέψτε μου να συγχαρώ τους εμπνευστές και εμπροκειμένου την Πανελλήνια Ένωση Προασπιστών της Εθνικής μας Μουσικής, η υπέρμαχη, για τη διοργάνωση αυτής της διημερίδας μνήμης και τιμής και να τους ευχηθώ καλή δύναμη και να συνεχίσουν με τον ίδιο ζήλο και ενθουσιασμό την πορεία που έχουν διαλέξει. Όσον αφορά στο ζήτημα της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής, επιτρέψτε μου να πω 2 λόγια μόνο.
ένα πρόβλημα που ανέκυψε ως γνωστόν στα μέσα του 19ου αιώνα και απασχόλησε μουσικολόγους και ειδικούς ερευνητές, αλλά και ανθρώπους της τέχνης και των γραμμάτων, ήταν το κατά πόσον η εκκλησιαστική μας μουσική είναι αμυγής βυζαντινή τέχνη. Μάλιστα, αντίθετες θεωρίες και απόψεις κατά καιρούς διατυπώθηκαν, με αποτέλεσμα να προκληθεί σύγχυση ως προς το κατά πόσον η παραδοσιακή ψαλμοδία της ελληνόφωνης Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι πράγματι αυθεντική, βυζαντινή ή με την πάροδο των αιώνων έχει αλλοιωθεί από προσμίξεις στοιχείων των μουσικών παραδόσεων των γειτονικών λαών. Ωστόσο, με χαρά παρατηρώ ότι στο αναλυτικό πρόγραμμα του συνεδρίου πολλά από αυτά τα θέματα που ενδιαφέρουν τους ενασχολούμενους με την πατρόα εκκλησιαστική βυζαντινή μουσική συμπεριλαμβάνονται στο πρόγραμμα της παρούσης διημερίδας και θα εξεταστούν. Εύχομαι ολόψυχα, με τη βοήθεια του Θεού, να στεφθούν από επιτυχία οι προσπάθειες της Πανελλήνιας Ένωσης Προασπιστών της Εθνικής Μουσικής, οι οποίες βασίζονται σε αυτό που ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός λέγει: «Μη μετέροντες όρια, μη δε επεβαίνοντες την Θείαν Παράδοση», καθώς επίσης και στο του Αποστόλου Παύλου, ο οποίος με έμφαση τονίζει: «Αδελφοί, στήκετε και κρατείτε τας παραδόσεις». Σας ευχαριστώ πολύ. Με τις ευχές της Εκκλησίας και την Προεδρία της πρωινής συνεδρίας του καθηγητού της Καρδιολογίας κυρίου Παύλου Τούτουζα, ανοίγουμε τις εργασίες του συνεδρίου μας με πρώτον εισηγητή τον κύριο Παναγιώτη Μπαζιάνο. Ο κύριος Μπατζάνας υπηρέτησε ως καθηγητής στη μέση δημόσια εκπαίδευση επί 33 χρόνια. Έχει λάβει μέρος σε πάρα πολλά συνέδρια, σεμινάρια, ημερίδες και διημερίδες, είτε ως απλό μέλος, είτε ως εισηγητής. Έκανε επίσης διάφορες ομιλίες και διαλέξεις. Είναι μέλος διαφόρων ενώσεων, εταιριών, συνδέσμων, σωματείων και οργανώσεων, όπως παραδείγματος χάρη της Ομοσπονδίας Συλλόγων Φωκίδας, της Εταιρείας Στερεολαδικών Μελετών, του Πνευματικού Κέντρου Ρουμελιωτών, της Εταιρείας Δωρικών και Δριοπτικών Μελετών, καθώς και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ένωσης Προασπιστών της Εθνικής μας Μουσικής. Είναι συγγραφέας 2 επιστημονικών βιβλίων και δεκάδων μελετών και άρθρων σε επιστημονικά και έγκριτα περιοδικά. Υπήρξε εμπνευστής και διετέλεσε διευθυντής συντάξεως για 5 χρόνια τριμηνιαίου περιοδικού ιστορικού, λαογραφικού και πολιτιστικού περιεχομένου του Συλλόγου του χωριού του. Έχει βραβευτεί πρώτον με το πρώτο βραβείο Πανελλήνιου Διαγωνισμού Μελέτης το 1994 στο Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο Δελφών από το Σύλλογο Δελφικών Αφικτιονιών για τη μελέτη του «Αδιαμφισβήτητη η ελληνικότητα της Μακεδονίας». Και δεύτερον, με ειδικό τιμητικό βραβείο μελέτης το 1995 στην αίθουσα του Φιλολογικού Συνδέσμου Παρνασσός από την Ελληνική Εταιρεία Χριστιανικών Γραμμάτων για το βιβλίο του «Πεσταλότσι, ο μεγάλος δάσκαλος της αγάπης». Καλώ τον κύριο Παναγιώτη Μαντζάνα να έρθει στο βήμα. Έχω λέει το λόγο εγώ ως Πρόεδρος, που πραγματικά είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι σε τέτοιο περιβάλλον και μάλιστα με θέμα την βυζαντινή μουσική που είναι και θέμα τη βυζαντινή μουσική, η οποία είναι η μητέρα της μουσικής της σύγχρονης γενικότερα, την απολαμβάνουμε κάθε Κυριακή πρακτικά στην Εκκλησία, αλλά και ό,τι ακούμε άλλο έχουν μέσα τους το βυζαντινό, πέρα από την βυζαντινή μουσική. Και ακριβώς εδώ ακούμε ότι τιμούμε εκείνους οι οποίοι απλοποίησαν τη βυζαντινή μουσική, ώστε ο κόσμος περισσότερο και πιο εύκολα να μαθαίνει και να
επιμένει πολύ. Ένας εξ αυτών που δεν κατάφερε ποτέ να ψάλει είμαι και εγώ, και εκ μέρους εκείνου του ακροατηρίου, του εκκλησιάσματος, των ανθρώπων που τρέχουν στην εκκλησία από εδώ για να ακούσουν, λοιπόν, με έχουν σήμερα εδώ. Και παρακαλώ τον κύριο Μαντζάνα, που ακούσαμε τόσο ωραία τη ζωή του, θεολόγο, φιλόλογο και συγγραφέα, να μας αναπτύξει στην εισήγησή του η ελληνοορθόδοξη ψαλμοδία, η εξέλιξη της μουσικής της γραφής και η μεταρρύθμισή της το 1814. Πανωσιολογιότατε πατέρα Σημειών, εκπρόσωπε του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου και τους μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Πανωσιολογιότατοι και δεσιμολογιότατοι πατέρες. Ελογιμότατοι κύριοι καθηγητές. Εντιμότατοι κύριοι πρόεδροι σωματείων, συλλόγων, συνδέσμων και άλλων φορέων. Αξιότιμη κύριε πρόεδρε του Πανελλήνιου Συνδέσμου Ιεροψαλτών, Ρωμανός Μελωδός και Ιωάννης Δαμασκηνός, αξιότιμα μέλη της Πανελληνίου Ενώσεως Προασπιστών της εθνικής μας μουσικής, αγαπητοί συνάδελφοι πρωτοψάλτες και λαμπαδάριοι, αγαπητοί κυρίες και κύριοι. Εκ προημίου θα ήθελα να ευχαριστήσω αφενός με το Διοικητικό Συμβούλιο της Πανελληνίου Ενώσεως Προασπιστών της εθνικής μας μουσικής και ιδιαίτερα τον πρώην πρόεδρο και άρχοντα υμνοδότης Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, κύριο Γιώργιο Χατζηχρόνολου, γιατί μου έκαναν την τιμή να με συμπεριλάβουν στους εισηγητές αυτής της συναρίδας. Αφετέρου, δεν να διευκρινίσω ότι η εισήγηση που έχω την τιμή να παρουσιάσω στην αγάπη σας περιλαμβάνει 3 μέρη. Πρώτο, την ελληνοορθόδοξη ψαλμοδία. Δεύτερο, για τη μακραίωνη εξέλιξη της μουσικής γραφής της. Και τρίτο, για τη μεταρρύθμισή της, που συντελέστηκε πριν από 200 ακριβώς χρόνια, στη 200η επέτειο των οποίων είναι αφιερωμένες οι σημερινές αλλά και οι αυριανές εκδηλώσεις της Ένωσής μας, τις οποίες παρακαλούμε να παρακολουθήσετε, αλλά και να συστήσετε σε γνωστούς και φίλους να τις παρακολουθήσουν. Και τώρα, επί του θέματος. Πρώτον, η ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία. Ευθύς εξ αρχής πρέπει να ξεχωρίσουμε και να ορίσουμε έννοια της ψαλμοδίας. Ευθύς εξ αρχής πρέπει να ξεχωρίσουμε και να ορίσουμε το ιδιαίτερο και μοναδικό αυτό σε παγκόσμια κλίμακα είδος της μουσικής που χρησιμοποιεί η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία μας, και το είδος αυτό είναι η Ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία. Η Ιερά Ψαλμοδία εδώ αποκαλούμε τη λεγόμενη βυζαντινή μουσική ή βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική ή καλύτερα την ψαλτική τέχνη ή την ελληνοορθόδοξη εκκλησιαστική μουσική. Όσον αφορά στους δύο όρους ιερά και ψαλμοδία, πρώτον ιερά την ονομάζουμε α επειδή την ξεχωρίζουμε από κάθε άλλο είδους άσμα που χρησιμοποιούμε στη ζωή μας αφενός, και αφετέρου επειδή από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια η μουσική αυτή της ελληνικής ορθοδόξου λατρείας ως συνέχεια της αρχαίας ελληνικής είναι καθαρά ιερό και εκκλησιαστικό, έχει ιερό χαρακτήρα, αποτελούμενη από εκκλησιαστικά μελωδήματα. Β, διότι όπως και άλλα χαρίσματα του ανθρώπου, έτσι και αυτού του είδους η ψαλμοδία είναι χάρισμα του Θεού και μάλιστα του Αγίου Πνεύματος. Τρίτον, επειδή από την ίδρυση της Εκκλησίας μέχρι σήμερα δημιουργήθηκε, καλλιεργήθηκε και διαμορφώθηκε από τους θεοφώτιστους πατέρες και Αγίους της Εκκλησίας μας, έτσι ώστε καθιερώθηκε πλέον μέσα από την αδιάλειπτη χρήση στη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας μας ως ο μοναδικός, ιερός και διαχρονικά καθιερωμένος τρόπος λατρείας και αναφοράς των ενδυνάμει Αγίων πιστών μελών της προς τον Πατέρα Θεό, προς τον Πανάγιο Θεό. Δεύτερον, ψαλμοδία. Η λέξη είναι σύνθετη από τις λέξεις ψαλμός και οδή. Ο όρος ψαλμοδία είναι γνωστός από τα τέλη του 2ου και τις αρχές του 3ου αιώνα στη χριστιανική γραμματεία. Επικρατεί οριστικά τον 4ο αιώνα και έκτοτε χρησιμοποιείται μέχρι σήμερα. Δεν είχε πάντα όμως την ίδια σημασία. Κατά τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες, λέγοντας ψαλμοδία, εννοούσαν είτε τους ψαλμούς του Δαβίδ, είτε την εκκλησιαστική λειτουργική ακολουθία, είτε την ημελή ανάγνωση των προσωπμάτων των βιβλικών κειμένων που έχουν καθιερωθεί και αναγινώσκονται στις διάφορες ακολουθίες των λατρευτικών σειράξεων της Εκκλησίας μας, είτε τέλος την Ιερά Ψαλμοδία όπως την εννοούμε σήμερα. Όταν λέμε λοιπόν Ιερά Ψαλμοδία, και μάλιστα Ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία,
Εννοούμε το γνωστό σε όλους μας και συγκεκριμένο εκείνο φωνητικό μελωδικό άκουσμα που ακούμε κάθε φορά οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί από τους ψάλτες, όταν συμμετέχουμε στις Ιεράς Ακολουθίες και τα μυστήρια της Εκκλησίας μας, που τελούνται στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς μας. Είναι, με άλλα λόγια, η εκκλησιαστική εκείνη τέχνη που με έναν ιδιαίτερο, ιδιοφυή και πάντερπνο τρόπο μελωδικής έκφρασης μελοποιεί τα πολυειδή και πολυπίκυλα ιερά τροπάρια της δίδυμης αδελφής εκκλησιαστικής τέχνης, τη υμνογραφία της Εκκλησίας μας. Άλλωστε, η Ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία συνιστά έναν ιδιαίτερο και ανεπανάληπτο σύνδεσμο πλοκής και λειτουργίας του λόγου και της μελωδίας, της λατρευτικής υμνολογίας της Εκκλησίας μας. Αφενός μεν, ως μελωδικό ακρόαμα του υμνογραφικού θεολογικού λόγου της, και αφετέρου ως έλογη έκφραση των ψυχικών συναισθημάτων των πιστών μέσω του εκκλησιαστικού λατρευτικού άσματος. Άλλωστε, με τη διπλή αυτή έκφρασή της, συνυφαίνοντας έτσι σε μια άρρηκτη ενότητα την ποίηση με τη μουσική, δηλαδή τον ύμνο με τη μελωδία, απόκτησε δικαιωματικά τον κεντρικότερο ρόλο και αποτελεί τρόπον την καρδιά της λατρείας της Εκκλησίας μας. Έτσι έχει όχι μόνο τη δυνατότητα να υφαίνει ύμνους, αλλά και να πλέκει προς το Θεό Λόγο, δηλαδή τον Ιησού Χριστό, εκ λόγων μελωδία. Δεύτερον, καταγωγή και προέλευση. Ερευνώντας σε βάθος τη μουσική της ελληνοορθόδοξης ψαλμοδίας, μπορεί να ανακαλύψει κανείς τις ρίζες της στην αρχαία ελληνική μουσική. Ωστόσο, όμως, τα πρώτα της βήματα, η λατρευτική ψαλμοδία της Εκκλησίας μας τα ξεκίνησε παράλληλα με τη διάδοση και εξάπλωση της χριστιανικής πίστης, δηλαδή από την πρωτοχριστιανική εποχή. Και επειδή τα πρωταρχικά στοιχεία της λατρείας της Εκκλησίας μας τα πήρε από την Ιουδαϊκή Συναγωγή, με το ψαλτήρι του Δαβίδ απαραίτητο στις ορθρινές και εσπερινές υμνολογίες, εκεί θα πρέπει να αναζητήσουμε και τα πρώτα στοιχεία της εκκλησιαστικής μας μουσικής. Τρίτον, γνωρίσματα και ιδιότητες. Η ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία της Εκκλησίας έχει πάμπολα γνωρίσματα και ιδιότητες. Εδώ όμως θα αναφερθούμε επιγραμματικά στα πιο σπουδαία από αυτά, τα οποία είναι: πρώτον, θεοπαράδοτη; δεύτερον, ψυχαγωγική; τρίτον, παιδευτική αναγεννητική; τέταρτον, φωνητική και ανόργανη; πέμπτον, αποκλειστικά εκκλησιαστική. Τέταρτον, χώρος και χρόνος λατρείας. Η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία μας εδώ και 2.000 χρόνια, με την καθιέρωση, ανάπτυξη και εξέλιξη της Ιεράς Ψαλμοδίας της, όσο και γενικότερα της λατρείας της, στοιχειοθέτησε και διαμόρφωσε ως συνακόλουθα, αναπόσπαστα και παραπληρωματικά πλαίσιά τους, το χώρο, είτε το ναό, και το χρόνο, δηλαδή το λειτουργικό χρόνο της τέλεσης των λατρευτικών της εκδηλώσεων. Στις λατρευτικές λειτουργικές συνάξεις της Εκκλησία μας ως σώμα Χριστού, με τη χάρη και τις ποικίλες δωρεές του Αγίου Πνεύματος, το οποίο τα πάντα χορηγεί, και όλων συγκροτεί των θεσμών της Εκκλησίας, όπως λέγει ο υμνοδός, μαζί με το χώρο του ναού αγιάζει και το χρόνο της λατρείας. Έτσι, όχι μόνο μέσω του Ιερού Ναού ενώνει τη γη με τον ουρανό, αλλά και μέσω του λατρευτικού χρόνου, διαστέλλοντας δηλαδή ή αδρανοποιώντας τροποτινά την έννοια του συμβατικού χρόνου ως παρελθόν, παρόν και μέλλον, δημιουργεί και βιώνει παράλληλα το λεγόμενο λειτουργικό χρόνο, ο οποίος ενοποιεί τον εμπειρικό χρόνο με το χρόνο της Βασιλείας του Θεού. Μέσα σε αυτή τη χαριτωμένη ατμόσφαιρα του λειτουργικού χρόνου, ο κάθε πιστός όχι μόνο αισθάνεται και βιώνει τη συνεχή και αδιάλειπτη παρουσία του Θεού, αλλά έχει τη δυνατότητα να κοινωνεί ουσιαστικά μαζί του μέσω του μυστηρίου της Ευχαριστίας. Οπότε, κοινωνώντας σώμα και αίμα Χριστού, γίνεται σύσσωμος και σύνεμος με τον Χριστό, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Και μπορεί έτσι, προετοιμαζόμενος κατάλληλα και με την αγιαστική δύναμη και τη χάρη των λοιπών μυστηρίων, να πορεύεται σωστά, σταθερά και με ασφάλεια την οδό της σωτηρίας του. Δεύτερο μέρος. Η εξέλιξη της μουσικής γραφής της. Πρώτον, η σημειογραφία της μουσικής και η εξέλιξή της. Α. Σημειογραφία. Η μουσική που χρησιμοποιήθηκε τα πρωτοχριστιανικά χρόνια για τις ανάγκες της λατρείας της Εκκλησίας μας υπήρξε συνέχεια της αρχαίας ελληνικής, όπως προαναφέραμε. Γενικά, το σύστημα γραφής της μουσικής, δηλαδή η λεγόμενη σημειογραφία ή παρασημαντική, τόσο των αρχαίων Ελλήνων όσο και της ελληνοορθόδοξης Ιεράς Ψαλμοδίας της Εκκλησίας μας, ήταν στενογραφικό. Δηλαδή, αποτελούνταν από σημεία τα οποία κατά τον Πλούταρχο εν μικρής και βραχέση
τύπης πολλών γραμμάτων δύναμην ήχων. Β. Περίοδοι εξέλιξης της σημειογραφίας. Η καταγραφή σε χειρόγραφους κώδικες των εκκλησιαστικών μας ύμνων με βυζαντινή μουσική σημειογραφία τοποθετείται από τους ερευνητές στα μέσα ή λίγο νωρίτερα από τον 10ο αιώνα. Με βάση κάποια αφοριστικά εσωτερικά κριτήρια για τον καθορισμό των περιόδων εξελίξεως της σημειογραφίας, ο ομότιμος πλέον σήμερα καθηγητής της Βυζαντινής Μουσικολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, κ. Γρηγόριος Στάθης, διακρίνει σε 4 περιόδους εξέλιξης της σημειογραφία για τη μελοποιία παράλληλα της Βυζαντινής μουσικής. Πρώτη, την πρώιμη Βυζαντινή σημειογραφία από τα μέσα του 10ου αιώνα έως τα τέλη του 12ου. Δεύτερον, τη μέση πλήρη Βυζαντινή σημειογραφία από τα τέλη του 12ου μέχρι τα τέλη του 17ου αιώνα. Τρίτον, τη μεταβατική εξηγητική σημειογραφία από τα τέλη του 17ου αιώνα έως το 1814. Και τέταρτον, την αναλυτική σημειογραφία ή της νέας μεθόδου, όπως λέμε, από το 1814 μέχρι σήμερα. Μεταβατική περίοδο της Βυζαντινής σημειογραφίας. Μετά την επιγραμματική αυτή αναφορά μας στις 4 αυτές περιόδους και πριν φτάσουμε στην τελευταία για την οποία θα μιλήσουμε διεξοδικότερα, θα αναφερθούμε λίγο στην τρίτη λεγόμενη μεταβατική περίοδο της Βυζαντινής σημειογραφίας που αποτελεί τον προθάλαμο της μεταρρύθμισης του 1814. Αυτή οριοθετείται χρονικά από τα μέσα του 17ου αιώνα έως το 1814. 3 είναι τα κύρια στοιχεία και βασικά χαρακτηριστικά, όπως παρατηρεί ο κ. Στάθης, όσον αφορά τη χειρόγραφη παράδοση της Βυζαντινής μουσικής σημειογραφίας σε λόγω περίοδου. Πρώτον, ο καλοπισμός των μελωδημάτων της περίοδου αυτής. Δεύτερον, οι συντιμήσεις των παλαιών μελουργημάτων. Και τρίτον, η εξήγηση ή ανάλυση των παλαιών μουσικών συνθέσεων. Ο πρώτος όμως που άνοιξε το δρόμο των εξηγήσεων ή αναλύσεων ήταν ο ιερεύς Μπαλάσιος και κατόπιν ακολούθησαν ο Ιωάννης Τραπεζούντιος, ο Πέτρος ο Πελοποννήσιος, γνωστότερος ως Λαμπαδάριος, ο μαθητής και φάμιλός του Πέτρος ο Βυζάντιος, Ιάκωβος ο Πρωτοψάλτης, Γεώργιος ο Κρίς, Γρηγόριος ο Πρωτοψάλτης, Χουρμούζιος ο Χαρτοφύλαξ και Χρύσανθος ο Προύσης, από τους οποίους οι 3 τελευταίοι είναι εφευρέτες της μεθόδου και πολλοί άλλοι. Εκείνος όμως που κατά τον Ψάχο, τον σπουδαιότερο επιστήμονα μουσικό του ελληνικού χώρου, εις τον τομέα της εκκλησιαστικής και δημόδους ελληνικής μουσικής κατά το πρώτο ήμιση του περασμένου αιώνος, προέβη εις πλατιτέραν και συστηματικότεραν εξήγηση της αρχαίας στενογραφίας είναι ο Πέτρος ο Πελοποννήσιος, ο κελαμπαδάριος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Ο Πέτρος ο Πελοποννήσιος, κατά τον ίδιο επιστήμονα, αποτελεί τον πρώτον επίσημον μετά την πρώτη στενογραφία σταθμών της Βυζαντινής παρασημαντικής και ιονή των μετέχμιων μεταξύ της πρώτης στενογραφίας και της σήμερον χρήση τελικής εξηγήσεως αυτής. Τρίτον, μεταρρύθμιση του 1814. Η αναγκαιότητα της μεταρρύθμισης. Την εποχή εκείνη ήταν πραγματικά αναγκαία η μουσική μεταρρύθμιση, διότι η εκμάθηση της βυζαντινής μουσικής ήταν πάρα πολύ δύσκολη και οι λόγοι ήταν πάρα πολλοί και διάφοροι. Όπως η έλλειψη ικανών αρκετών και ικανών δασκάλων της μουσικής, η ανεπάρκεια ικανού αριθμού γραπτών χειρογράφων για την εκπαίδευση και κυρίως τη μελέτη των σπουδαστών, η μεγάλη δυσκολία και ο μόχθος κάθε σπουδαστή για την εκμάθηση και απομνημόνευση πολλών συμβολικών παραστάσεων του στενογραφικού συστήματος, της παλιάς σημειογραφίας της βυζαντινής μουσικής. Η έλλειψη των απαιτουμένων χρημάτων και η πολυχρόνια μαθητεία κάθε ενδιαφερομένου, που συνήθως ξεπερνούσε τη δεκαετία, κοντά σε κάποιον έμπειρο δάσκαλο της μουσικής, από τη φωνή του οποίου και μόνο με την προφορική παράδοση θα μπορούσε να αποκτήσει την απαιτούμενη φωνητική ψαλτική κατάρτιση και εμπειρία. Η αναλυτική, λοιπόν, αυτή μέθοδος σημειογραφίας της βυζαντινής μουσικής. Το έτος 1814, με την εφεύρεση αλλά κυρίως την καθιέρωση της νέας αναλυτικής μεθόδου της βυζαντινής μουσικής, θεωρείται ως μεγάλος και ιστορικός σταθμός για την ελληνοορθόδοξη εκκλησιαστική μας μουσική. Η μεταρρύθμιση αυτή ήταν ο καρπός που προήλθε τόσο από την ορίμαση των εξηγητικών προσπαθειών που είχαν προηγηθεί τους προηγούμενους αιώνες και το καταστάλαγμα της μέχρι τότε σχετικής πείρας, όσο και από την έμπνευση, την εφευρετικότητα, αλλά και το αποτέλεσμα του μόχθου και της συνεργασίας των 3 μεγάλων διδασκάλων της εποχής εκείνης, πρώτον Γρηγορίου του Ραμπαδαρίου, του Πίκλιν Λεβίτη ή Λεβιτίδη,
μετέπειτα πρωτοψάλτη της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Δεύτερον, Χουρμουζίου Γεωργίου ή Γιαμαλή, που τιμήθηκε αργότερα με το οφίκιο του χαρτοφύλακα. Και τρίτον, Χρυσάνθου Αρχιμανδρίτου Εκμαδίτων και αργότερα Επισκόπου Δυραχίου, Σμύρνης και Προύσης. Οι τρεις αυτοί αξιόλογοι και αείμνηστοι ανά τους αιώνες δάσκαλοι της βυζαντινής μουσικής και ψαλτικής τέχνης παράλληλα, για το σπουδαίο και τεράστιο έργο τους, αλλά και την αγγέλη προσφορά τους στην Εκκλησία και το γένος των Ελλήνων, δικαίως αποκλήθηκαν ευεργέτε του έθνους. Ορισμός της νέας μεθόδου. Ο ομότιμος καθηγητής της βυζαντινής μουσικολογίας που προαναφέραμε του Πανεπιστημίου Αθηνών και διευθυντής ταυτόχρονα του Ιδρύματος της Βυζαντινής Μουσικολογίας, κ. Γρηγόρης Στάθης, γράφει σχετικά. Όταν λέμε νέα μέθοδο της βυζαντινής μουσικής από το 1814 και εδώ, εννοούμε την εξήγηση της παλαιάς μεθόδου και την καταγραφή των μελωδιών της με τα ίδια στοιχεία της βυζαντινής μουσικής, συνθεμένα όμως σε ένα καινούριο σύστημα. Φυσικά πρέπει να εξαιρέσουμε τα πλήστα άφωνα σημάδια χειρονομίες, γιατί ακριβώς αυτά ήταν που αναλύθηκαν, εξηγήθηκαν και καταγράφηκαν διαφορετικά. Και όταν λέμε εξήγηση της παλαιάς μεθόδου, εννοούμε την ενασχόληση με την τρίτη βαθμίδα, το τρίτο και τελειότατο τρόπο της μουσικής αναγνώσεως της παλαιάς μεθόδου, δηλαδή το μέλος. Έτσι η νέα μέθοδος, κατά την επιγραμματική διατύπωση του κ. Στάθη, γίνεται το τελικό στάδιο, η κατάληξη, η ανάλυση ή εξήγηση, ή το χωνευτήρι θα προσθέταμε εμείς, της παλιάς συνοπτικής, δηλαδή στενογραφικής σημειογραφίας. Γι' αυτό και το Οικουμενικό Πατριαρχείο όχι μόνο αποδέχτηκε τη νέα μέθοδο, αλλά ίδρυσε και ειδική σχολή εκκλησιαστικής μουσικής στην Κωνσταντινούπολη, η οποία λειτουργήσε για 6 χρόνια από το 1815 έως το 1821. Στη σχολή αυτή, όπου η φοιτηση ήταν διετής και οι απόφοιτοι εφοδιάζονταν με δίπλωμα διδασκάλου της μουσικής, δίδαξαν τη νέα μέθοδο οι τρεις εμπνευστές της, το μεν θεωρητικό μέρος ο Χρύσανθος, το δε πρακτικό ο Γρηγόριος και ο Χορμούζιος. Στη συνέχεια διαδόθηκε και στα άλλα πατριαρχεία, αλλά και σε όλες τις χώρες και τους λαούς, οι οποίοι ανήκαν στη δικαιοδοσία του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Εκτός από τη διδασκαλία και την τελική καθιέρωση της νέας μεθόδου, στην οποία συνέβαλε και η έκδοση το 1832 του μεγάλου θεωρητικού της μουσικής Χρυσάνθου, ένα μεγάλο επίσης μέρος της σπουδαιότητας του έργου των τριών διδασκάλων οφείλεται στην τεράστια προσπάθεια καταγραφής που έκαναν σε 100 περίπου τόμους του μεγαλύτερου μέρους του ρεπερτορίου της βυζαντινής μουσικής από την παλαιά στη νέα μέθοδο. Από αυτές τις μεταγραφές φαίνεται ότι το ενδιαφέρον τους αρχικά στράφηκε προς τα μελοποιήματα των δύο προηγουμένων αιώνων, του 17ου και του 18ου αιώνα. Ωστόσο όμως μετέγραψαν και έργα από τον 13ο μέχρι τον 15ο αιώνα. Αναφερόμενοι όμως οι τρεις δάσκαλοι στον Κουκουζέλη και σε άλλα έργα προγενεστέρων μελουργών, ας σημειωθεί ότι γνώριζαν το έργο τους από μεταγενέστερα αντίγραφα και με τη σημειογραφία του 17ου και του 12ου αιώνος. Το γεγονός ότι τα μελουργήματα αυτά, δηλαδή του 13ου μέχρι 15ου αιώνα, αντιγράφονται μέχρι και τον 17ο και 18ο αιώνα, είναι ο ψευδέστερος μάρτυρας της σταθερότητας και ομοιομορφίας που παρατηρείται στη γραπτή παράδοση των χειρογράφων της εκκλησιαστικής μας μουσικής. Από την ιστορική επισκόπηση της βυζαντινής σημειογραφίας καταδεικνύεται πως διαμέσου των αιώνων του αρχαίων μουσικών στενογραφικών σύστημα εξελιχθένης διαφόρους επισήμους και μη σταθμούς εξηγήσεων, κατέληξε στην δια της σημερινής μουσικής γραφής τελική αυτού ανάλυση και εξήγηση. Την εγκυρότητα και την αξιοπιστία του συστήματος της μουσικής γραφής ή της νέας λεγόμενης μεθόδου που καταγράφει αναλυτικά το παλαιό σύστημα γραφής, διασώζοντας έτσι την αρχαία παράδοση ψαλμόδησης των μελών, επιβεβαιώνει και το γεγονός ότι πολλοί από τους ψάλτες που έζησαν κατά τους χρόνους της μεταρρύθμισης έψαλον εκ χειρογράφων της αρχαίας γραφής, όπως ο Κωνσταντίνος ο πρωτοψάλτης, άλλοι δε εκ της νέας, χωρίς να παρατηρείται κάποια διαφορά ή παραλλαγή του νέου τρόπου ψαλμοδίας από τον παλιό. Βεβαίως δεν ήταν όλα ρόδινα μετά την εφεύρεση της νέας μεθόδου. Δημιουργήθηκαν εντάσεις, ανεκύψαν προβλήματα, διατυπώθηκαν διάφορες απόψεις. Δεν γνωρίζω ωστόσο αν κάποιος από τους υπόλοιπους εισηγητές θα αναφερθεί σε αυτή την πλευρά του θέματος. Πάντως για την επιστήμη της μουσικολογίας, τους μουσικολόγους και τους σχετικούς ερευνητές υπάρχει ένα πρόβλημα που περιμένει τη λύση του. Αγαπητοί κυρίες και κύριοι,
Αντί άλλου επιλόγου, θα θέλαμε να κλείσουμε αυτή την εισήγησή μας με ένα απόσπασμα κειμένου από τις ιδιαίτερα σημαντικές απόψεις τόσο για τη νέα όσο και για την παλαιάγραφη του Γεωργίου Ριδεστινού του Β, περιώνυμου πρωτοψάλτη του Πατριαρχείου, ο οποίος στον πρόλογο του βιβλίου του «Η Αγία και Μεγάλη Εβδομάς» μεταξύ των άλλων γράφει: «Εκδίδοντας το βιβλίο αυτό, δεν διστάζω να πω ότι αφού ερμήνευσα από την αρχαία μουσική μέθοδο τα αρχαία και ανέκδοτα μουσουργήματα που περιλαμβάνονται σε αυτό το βιβλίο, τα μετέφερα στη μέθοδο που χρησιμοποιούμε σήμερα, δηλαδή τη μέθοδο των τριών δασκάλων Χρυσάνθου, Γρηγορίου και Χουρμουζίου. Οφείλουμε να διαφυλάτουμε την εθνική μας μουσική, η οποία μας παραδόθηκε ως παρακαταθήκη, και πάνω στις πραγματικές της βάσεις να παραμένουμε ασάλευτοι και να ασχολούμαστε όπως πρέπει για τη βελτίωση και διάδοσή της. Πάνω στις βάσεις και τις αρχές αυτές στηριζόμενος ασχολήθηκα ακριβώς να παραμείνω ακλόνητος στις θεωρητικές και πρακτικές διδασκαλίες των αείμνηστων εγκρίτων ανάμεσα στους μουσικούς και σεβαστών δασκάλων και διαπρεψάντων μελοποιών και να διαφυλάξω τις διερμηνεύσεις μου όσες έγιναν από την αρχαία στη νέα μέθοδο και στα συναρμολογηθέντα από όσα δανείστηκα από αρχαίες γραμμές και στα μουσουργήματά μου που συντέθηκαν από εντελώς νέες γραμμές, διαφυλάσσοντας το εκκλησιαστικό μέλος σεμνοπρεπές και εντελώς καθαρό και μακριά από κάθε εξωτερική και ανάρμοστη μελοποίηση. Μακάρι αυτή την ίδια στάση να τηρήσουν οι νεότεροι σήμερα, αλλά και οι κατοπινές γενιές, για να διαφυλαχθεί αλόβητη και απαραχάρακτη η ελληνοορθόδοξη Ιερά Ψαλμοδία της Εκκλησίας μας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Ματζάνα. Κατάλαβα ότι αυτή η μουσική του Βυζαντίου, του 10ου, του 9ου, του 11ου, του 12ου αιώνος ήρθε ακριβώς η ίδια στους νεότερους χρόνους μετά στον 19ο και 20ο αιώνα. Δεν είχε, φαίνεται, δυσκολίες, παρότι ο ομιλητής είπε ότι είναι κενό λιγάκι, δεν το ξέρουμε, μπορεί να γίνει κάτι φάσεις, αλλά είναι ακριβώς η ίδια. Μάλιστα μου άρεσε εκείνο το ότι άκουσε τον παλαιό, άκουσε και τον νέο και την παλιά γραφή και την καινούργια γραφή από διαφορετικούς ψάλτες και είχε ακριβώς το ίδιο άκουσμα. Και τώρα να προχωρήσουμε στην επομένη ομιλία με τον πρωτοψάλτη καθηγητή της βυζαντινής μουσικής και ερευνητή κύριον Χαράλαμπο Σημεωνίδη, να μας μιλήσει για την επιβίωση στην προφορική παράδοση, στοιχείων που παρέλειψε η νέα μέθοδος των τριών διδασκάλων. Θα υπάρχουν και έλλειψη. Κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέπετε. Ναι. Το θέμα ο κύριος Σημεωνίδης θα αναπτύξει μεθύστερα. Τώρα καλώ στο βήμα τον εισηγητή, τον τρίτο κατά σειρά του προγράμματος εισηγητή, τον κύριο Θεόδωρο Ακρίτα, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα «Η δημιουργία και εξέλιξη της παρασημαντικής των Ελλήνων και η αναγκαιότητα της μεταρρύθμισης του 1814». Ο κύριος Θεόδωρος Ακρίτας γεννήθηκε στο Χρυσοβέργη, Ακρίδας, με συγχωρείτε, είναι και Ακρίτας γιατί η περιοχή από την οποία είναι ακριτική σχεδόν. Γεννήθηκε στο Χρυσοβέργη του Μεσολογγίου το 1940. Υπηρετεί τις μουσικές μας παραδόσεις από παιδικής ηλικίας. Ως πρωτοψάλτης υπηρέτησε σε μητροπολιτικούς και καθεδρικούς ναούς της Δυτικής Στερεάς και της Δυτικής Μακεδονίας. Έχει ψάλει σε όλη σχεδόν τη χώρα ως προσκεκλημένος και πάντα αφιλοκερδός, όπως επίσης και σε πολλές χώρες του εξωτερικού. Χειρίζεται από 10 παραδοσιακά και πλέον παραδοσιακά μουσικά όργανα και αποδίδει τέλεια τα δημοτικά και λαϊκά τραγούδια μας, δηλαδή την παράδοση στο σύνολό της.
Έχει οργανώσει και διευθύνει χοροδίες και ορχήστρες. Έχει συγγράψει ένα πλούσιο μελοποιητικό, ιστορικο-θεωρητικό έργο για τη μουσική μας, καθώς και ένα αξιόλογο ποιητικό έργο. Καλώ τον κύριο Ακρίδα να πάρει τη θέση μου στο βήμα. Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι πρόεδροι των φορέων της εθνικοθρησκευτικής μας μουσικής, κύριε πρόεδρε της συνεδρίας, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, έχοντας την τιμή να βρίσκομαι στο βήμα προκειμένου να παρουσιάσω την σύντομη εισήγησή μου, επιτρέψτε μου καταρχήν να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες μου προς τον κύριο Πρόεδρο και προς όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ένωσης Προασπιστών της Εθνικής Μουσικής οι Υπέρμαχοι για την πρόσκλησή τους, καθώς και τα ειλικρινή συγχαρητήριά μου για την πρωτοβουλία και την οργάνωση της παρούσας εκδήλωσης. Επίσης, απευθύνω θερμό και εγκάρδιο χαιρετισμό προς τους υψηλούς προσκεκλημένους, τους εκλεκτούς συναδέλφους και προς όλους τους παρευρισκομένους στην παρούσα εκδήλωση. Επιτρέψτε μου να επισημάνω με τα μεγάλης μου λύπης, ως εν παρενθέσει, την δυσαναλογία μεταξύ καθισμάτων και προσερχομένων. Φιδόμενος τον χρόνο, θα περιοριστώ σε επιγραμματικές μόνον επισημάνσεις του τεραστίου θέματος η δημιουργία και εξέλιξη της παρασημαντικής των Ελλήνων και η αναγκαιότητα της μεταρρύθμισης του 1814. Θα αποτελούσε κοινοτοπία η αναφορά στην αρχαιότατη ιστορία της επιστημονικώς θεμελιωμένης ελληνικής μουσικής. Μείζωνος σημασίας είναι η ανακάλυψη της μουσικής γραφής, η οποία παριστάνονταν με γράμματα του αρχαιοελληνικού αλφαβήτου σε πλάγια, θέσια, ανεστραμμένα, ακροτηριασμένα κτλ. Στο σπουδαίο σύγγραμμά του «Ιστορία της μουσικής» και στη σελίδα 44, ο μεγάλος Ελβετός εθνομουσικολόγος Καρλ Νεφ γράφει: «Η σημειογραφία των αρχαίων Ελλήνων έφτανε να έχει πάνω από 1500 σημάδια. Ο κορυφαίος θεωρητικός ερευνητής της μουσικής παλαιογραφίας και θεμελιωτής της επιστημονικής διδασκαλίας της μουσικής μας στην Ελλάδα, αείμνηστος Κωνσταντίνος Ψάχος, στο περισπούδαστο έργο του «Η παρασημαντική της βυζαντινής μουσικής» και στην σελίδα 17 γράφει: «Την εφεύρεση της παρασημαντικής αποδίδωση τινές εις πολύμνηστον των κολοφόνιων. Αλλά η παρασημαντική το γνωστή από τις εποχής του Πυθαγόρου, ισόν και αποδοτέα ορθότερον η επινόησης αυτής». Στην δε υποσημείωση 3 γράφει: «Ο όρος παρασημαντική το πρώτον παραριστοξένο απαντά». Ο σύγχρονός μας, ουσία πανεπιστήμων και πολυγραφότατος ερευνητής της ελληνικής μουσικής, αρχιμανδρίτης πατήρ Αθανάσιος Χιαμάκης, στο αναλυτικό και ερμηνευτικό έργο του «Αλυπίου εισαγωγή αρμονική» και στις σελίδες 56 έως 100 καταγράφει με ακρίβεια τα σύμβολα της μουσικής γραφής των αρχαίων. Συνολικώς είναι 1620, από τα οποία
810 είναι για την λέξη, δηλαδή τον λόγο, τη φωνή, και 810 για την κρούση, δηλαδή για τα μουσικά όργανα. Εξυπακούεται ότι αυτό το σύστημα γραφής, ως λίαν γρυφώδες, ήταν δυσαπόκτητο αφού απαιτούσε πολύχρονη μαθητεία. Κατά τον 7ο μετά Χριστόν αιώνα εμφανίζεται ο αριστοτελικός φιλόσοφος και κορυφαίος υμνογράφος και μελοποιός Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Ο Δαμασκηνός επεξεργάστηκε με τα πολύς βασάνου την αρχαιοελληνική μουσική, διαμορφώνοντας το στενογραφικό σύστημα με τα αγκιστροειδή σύμβολα γραφής, τα οποία εμπλουτίζει κατά τον 12ο αιώνα ο μαΐστορ Ιωάννης ο Κουκουζέλης. Αυτά ανέρχονται σε 56 και καταγράφονται στην παρασημαντική του Ψάχου και στις σελίδες 115 έως 127. Ωστόσο, η εκμάθηση και αυτού του συστήματος γραφής παρέμεινε δυσχερής, δαπανηρή και χρονοβόρα. Η κατάσταση για την ελληνική μουσική επιδεινώθηκε μετά τις καταστροφικές σταυροφορίες και εν συνεχεία την άλωση της βασιλεύουσας από τους Σελτζούκους Τούρκους κατά το 1453. Έκτοτε άρχισε μια φθήνουσα πορεία για τις τέχνες και τις επιστήμες, ασφαλώς και για την μουσική, η οποία κινδύνευε να εκλείψει. Ο κίνδυνος έγινε αισθητός κατά τον 17ο αιώνα, οπότε ο Μπαλάσιος ο ιερεύς επιχειρεί κάποια απλοποίησή της. Στην παρασημαντική και πάλι του Ψάχου και στη σελίδα 60 πληροφορούμαστε σχετικά. Ο μουσικότατος Μπαλάσιος, διευκολύνων την διδασκαλία και την εκμάθηση του δυσχερού συστήματος της πρώτης στενογραφίας, μετεχειρίστη πιάν την ανάλυση. Παρά την κάποια βελτίωση της γραφής, ο κίνδυνος δεν εξέλιπε. Έτσι, κατά τον 18ο αιώνα, ο Πατριάρχης Κύριλλος ο Πέμπτος δίνει εντολή στον πρωτοψάλτη Ιωάννη τον Τραπεζούντιο για περαιτέρω απλοποίηση της παρασημαντικής. Το έργο του Ιωάννου θα συνεχίσουν ο περιώνυμος Πέτρος ο Λαμπαδάριος και αποτελεσματικότερα ο ιδιοφυής Γεώργιος ο Κρίς. Στην επισκόπηση του πρωτέκδικου Γεωργίου Παπαδοπούλου και στη σελίδα 125 πληροφορούμαστε. Μετά τον Πέτρον των Πελοποννήσιων, πρόδρομος της νυν χρήση παρασημαντικής, δικαίως δύναται να θεωρηθεί ο ονομαστός μουσικός και μελοποιός Γεώργιος ο Κρίς. Όμως για να εκλείψει παντελώς ο κίνδυνος απώλειας της μουσικής μας, αδύρυτη προέβαλε η ανάγκη περισσότερης επεξεργασίας, απλοποίησης και ασφαλώς εκ νέου επιστημονικής θεμελίωσης και κωδικοποίησης. Το εγχείρημα βεβαίως δεν ήταν εύκολο. Απαιτούσε γνώσεις, πείρα, αντίληψη, κρίση και οπωσδήποτε συνεργασία κορυφαίων ειδικών. Έτσι, κατά το 1814, ο Πατριάρχης Κύριλλος ο Έκτος παίρνει την μεγάλη απόφαση και αναθέτει το μεγίστης εθνικοθρησκευτικής σημασίας αυτό έργο σε 3 από τους καταλληλότερους μουσικοδιδασκάλους της εποχής. Τον Αρχιμανδρίτη Χρύσανθο, τον Λαμπαδάριο Γρηγόριο και τον μουσικοδιδάσκαλο Χουρμούζιο. Αυτοί οι 3 φωτισμένοι διδάσκαλοι σε μια αγαστή και απρόσκοπτη συνεργασία εμόχθησαν νυχθημερών επί μία διετία και επιτέλους καταστάλαξαν στο απλοποιημένο και αποσαφηνισμένο μουσικό σύστημα με την εν χρήση απλή και ευανάγνωστη γραφή. Αντικατέστησαν τους αρχαίους πολυσύλλαβους φθόγκους με τους μονοσύλλαβους παβού, γαδί και ζωνή, για τους οποίους
μιμούμενοι τον Πυθαγόρα, πήραν τα 7 πρώτα γράμματα του αλφαβήτου. Κατήργησαν τα από αιώνες ξεχασμένα σύμβολα γραφής και τα περιόρισαν σε 22. Τήρησαν τα από αρχαιοτά των χρόνων ισχύοντα, όρισαν τα τονικά διαστήματα και ρύθμισαν τις χρονικές αγωγές και τους ρυθμικούς πόδες. Τέλος, κατά το 1816 είχαν ολοκληρώσει το επίπονο αλλά μεγαλειώδες έργο τους, την σωτήρια για την μουσική μας νέα μέθοδο και γραφή. Όλα δε τα καταγεγραμμένα μέλη στο δυσανάγνωστο παλαιογραφικό σύστημα τα μετέγραψαν πιστός και απαραλλάκτος στο νέο, απλό, αναλυτικό και ευκρινές σύστημα γραφής. Ωστόσο, όπως πληροφορούμαστε από την επισκόπηση του Παπαδοπούλου, σελίδα 130, τόσο ο πρωτοψάλτης Μανουήλ όσο και ο ίδιος ο Πατριάρχης ήσαν επιφυλακτικοί απέναντι στο νέο σύστημα. Όμως, μετά από εισήγηση του μουσικολογιοτάτου Μητροπολίτου Εφέσου Διονυσίου, ο οποίος μελέτησε ενδελεχώς και επισταμένος στο νέο σύστημα, ο Πατριάρχης, συγκροτήσας συνέλευσιν εκ των αρχιερέων και των λογάδων του γένους, επίνεσε το νέο μουσικών σύστημα και διέταξεν ομοθύμω αποφάση την ίδρυση μουσικής σχολής. Παρά τα αυτά, υπήρξαν και οι δογματίζοντες ότι οι 3 διδάσκαλοι στο πρακτικό μέρος απέτυχον, ενής και ο πρωτοψάλτης Κωνσταντίνος ο Βυζάντιος, επέμενον μη αποδεχόμενοι το νέο γραφικό σύστημα. Επί όλην δε 20 ετίαν, πολλοί των μουσικών έψαλων δεξιόθεν εκ βιβλίων γεγραμμένων δια της παρασημαντικής του Πέτρου του Πελοποννησίου, αριστερόθεν δε εκ του νέου συστήματος ή και τα νάπαλιν, και όμως ουδής αυτόν διετύπωσε παράπονα προς τον έτερον ως κακός απαγγέλλοντα τα μέλη. Γενικώς δε είναι παραδεδεγμένον ότι το νέο σύστημα διευκόλυνε το πρακτικό μέρος της μουσικής. Με αυτές τις σαφείς πληροφορίες του πρωτέκδικου Παπαδοπούλου εξάγονται τα εξής ουσιώδη και ασφαλή συμπεράσματα. Πρώτον, ότι το νέο σύστημα γραφής των 3 διδασκάλων δεν επιβλήθηκε πιθαναγκαστικώς, αλλά έγινε αποδεκτό μετά από πολυετή βάσανο, ώστε να διαπιστωθεί η αξία και η χρησιμότητά του και από τον τελευταίο αντιρρησία. Δεύτερον, ότι με την μεταρρύθμιση της παρασημαντικής άλλαξε επί το απλούστερον μόνον η γραφή, ενώ οι μελωδίες παρέμειναν αναλύωτες. Παρότι δε το νέο σύστημα διδάσκονταν επισήμως πλέον, οι 3 διδάσκαλοι και κυρίως ο Χρύσανθος εξακολουθούσαν να το επεξεργάζονται και συνεχώς να το βελτιώνουν. Και μόνον μετά από 16 ολόκληρα χρόνια ο Χρύσανθος παρέδωσε προς έκδοση τα οριστικώς διαμορφωθέντα χειρογραφά του. Έτσι, το σωτήριο έτος 1832, ο μαθητής του Χρυσάνθου Παναγιώτης Πελοπίδης εκδίδει στην Τεργέστη το μέγα θεωρητικό της μουσικής, το οποίο αποτελεί τον θεμέλιο λίθο της θεωρίας της ελληνικής μουσικής. Στο περισπούδαστο αυτό σύγγραμμα περιλαμβάνονται όλα τα από αρχαιοτά των χρόνων ισχύοντα τεχνικά στοιχεία, όπως αυτά είχαν καταγραφεί και από τον αναμορφωτή της αρχαίας ελληνικής μουσικής Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Στη σελίδα 180 και στην παράγραφο 50, αναφερόμενος στον Δαμασκηνό, ο Χρύσανθος γράφει «Αυτός ποιήσας την 8 ήχων εδίδαξε τους μεταγενεστέρους ψαλμοδούς να μην εκτείνωσιν ούτε να παρεκτρέπωση τας ψαλμοδίας από τους 8 ήχους». Προφανώς,
ο μέγιστος Δαμασκηνός επεσήμενε την απαρέγκλητον τήρηση των 8 αρχαιοελληνικών τρόπων, οι οποίοι μετονομάστηκαν σε ήχους. Στον πρόλογο της πρώτης και ιστορικής εκείνης έκδοσης, 6 Απριλίου 1832, ο Πελοπίδης μεταξύ άλλων γράφει «Ιδού τέλος πάντων φίλτατη ομογενής». Αναφαίνεται και βιβλίων διδακτικών της μουσικής επιστήμης. Ο φιλογενέστατος κύριος Χρύσανθος και οι συνάδελφοί του κύριοι Γρηγόριος και Χουρμούζιος, ενωθέντες και συσκευθέντες φιλοσόφος και επιστημονικός, εν ενή λόγω καθυπέβαλον εις κανόνες την πριν ακανόνιστον μεν αλλά πολυπικιλομελή μουσικήν μας με τρόπον αξιοθαύμαστον. Δικαίως λοιπόν πρέπει να ονομαστώσιν οι σεβάσμοι ούτε οι άνδρες ευεργέτε του έθνους. Πράγματι, η Πατριαρχική Μουσική Επιτροπή του 1881, σε έκθεση της προς την Ιερά Σύνοδο, αναφέρει ότι το έργο των 3 διδασκάλων υπήρξεν αληθώς μέγα. Οι δε 3 φωτισμένοι διδάσκαλοι ονομάστηκαν εθνικοί ευεργέτε. Αναντηρήτως ο τίτλος αυτός τους ανήκει, αφού διέσωσαν από την απώλεια και την λύθη την μουσική του έθνους και της Εκκλησίας μας. Την έθεσαν σε επιστημονικές βάσεις, απλοποιώντας την γραφή της. Συμπίκνωσαν την ουσία, το γράμμα και το πνεύμα της και την έκαναν και πάλι κτήμα των πολλών, ελαχιστοποιώντας τον χρόνο εκμάθησής της από 10 χρόνια που απαιτούσε η παλαιά γραφή σε 10 μήνες. Ακόμα και ο τελευταίος αντιρρησίας της νέας παρασημαντικής, ο πρωτοψάλτης Κωνσταντίνος, αναγνώρισε την αξία του νέου συστήματος και ανέθεσε στον λαμπαδαριό του Στέφανο την έκδοση όλων των έργων του με την νέα παρασημαντική. Το σύστημα των 3 διδασκάλων ως έργο ανθρώπων ίσως να παρουσιάζει κάποιες ατέλειες, ωστόσο είναι πολλαπλός και απείρως ανώτερο από το παλαιό. Είναι απλό, σαφές, συγκεκριμένο, ευμετάδοτο και ευκατάληπτο, αποδίδοντας πιστά τις μελωδίες στην πράξη. Εν πάση δε περιπτώσει, είναι το σωτήριο σύστημα της εθνικοθρησκευτικής μας μουσικής, με το οποίο λειτουργεί αγαστός και απροσκόπτος επί 2 αιώνες. Η δε αξία του έχει αναγνωριστεί και επιβεβαιωθεί από ημεδαπούς και αλλοδαπούς κορυφαίους επιστήμονες μουσικολόγους. Όλοι μας λοιπόν έχουμε ιερό καθήκον να προστατεύουμε από κάθε επιβουλή και αλλίωση το μουσικοσωτήριο σύστημα της νέας μεθόδου και γραφής των 3 μεγάλων διδασκάλων και ευεργετών του έθνους, ώστε να λειτουργεί απροσκόπτος εσαΐ. Στην ιερή μνήμη δε εκείνων των 3 κορυφαίων διδασκάλων οφείλουμε άπαντες να υποκλεινόμαστε πάντα με σεβασμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, πάρα πολύ τον κύριο Ακρίτη, θαυμάσια ομιλία του. Δηλαδή ήταν, Πάτερ Σημειών, κατάλαβα σήμερα ότι ο Μένι Ιωάννης Δαμασκηνός έφτιαξε τους ήχους. Δεν ξέρω στην αρχαία Ελλάδα με τα πίθια και τα διάφορα που κάνανε οι γιορτές και είχαν 8 ήχους. Και έρχεται τώρα μετά από τόσους αιώνες, προσπαθήσανε διάμεση άλλοι, ο Κουκουζέλης έψαλε του Δαμασκηνού, βοήθησε εκείνους, ήρθε η τουρκοκρατία, πέσαν τα πράγματα, δεν πήγαν καλά και έρχεται τώρα αυτοί οι 3 άνθρωποι, το 14 και 16, μέχρι 12 χρόνια και το 32 βγαίνει ένα βιβλίο, το οποίο μας δίνει αυτή τη σύγχρονη βυζαντινή μουσική. Ενώ πριν δεν διαβαζόσαν καλά αυτά όλα. Είναι, τούτο που έχουμε είναι από το 1800, ναι, 14, 16 και 32 βιβλίο, το οποίο έγινε στην Τεργέστη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάτε Σημειών και φεύγετε, αλλά νομίζω ότι είπε ο κύριος Πρόεδρος εδώ ότι να κάνουμε και ένα διάλειμμα 10 λεπτά
και για να αναπαυθούμε και για να γίνει και κάποια άλλη δουλειά.